φίλες και φίλοι του teachme.gr. Το όνομά μου είναι Παναγιώτης Βλασόπουλος και είμαι ο υπεύθυνος του photopavla.gfx.gr. Σε πιο παλιό μάθημα είχαμε δείξει το πώς θα καθαρίζουμε τον αισθητήρα της μηχανής μας. Βέβαια δεν είχαμε δείξει πώς μπορούμε να τον ακουμπήσουμε και να τον καθαρίσουμε, αλλά είχαμε δείξει με έναν απλό τρόπο και κάποιες φορές σωτήριο μας έχει βοηθήσει να καθαρίσουμε τον αισθητήρα μας με πολύ απλές κινήσεις, δηλαδή ένα αφήσιμα. Το συγκεκριμένο το είχαμε δει στο προηγούμενο μάθημα, είχαμε δει αποτέλεσμα, αλλά κάποιες φορές υπάρχουν κάποια σκουπίδια τα οποία είναι κολλημένα στον αισθητήρα μας. Και αυτά, όσο και να φυσάμε, δεν φεύγουν. Υπάρχει άλλη λύση, να το πάμε σε ένα μαγαζί το οποίο έχει φωτογραφικά μέσα και κάνει καθαρισμούς σε αισθητήρες, να το δώσουμε, να μας το καθαρίσουν και ούτε λάθος ούτε ζημιά. Η συγκεκριμένη διαδικασία κοστίζει περίπου στα 20 ευρώ. Εγώ την έχω κάνει κανένα δύο φορές, δεν είχα μπλέξει με την D600, τραγωδία, χαλάζει τα σκουπίδια μέσα, κάθε φορά που φωτογράφιζα, γινότανε χαμός. Μία, δύο, τρεις, την καθαρίσανε, έβλεπα το αποτέλεσμα, την επόμενη μέρα πάλι τα ίδια, ώσπου την αντικατέστησα με την 610. Η συγκεκριμένη μηχανή, σε έχω πιει το αίμα, αλλά μέχρι τώρα δεν μου έχει βγάλει σκουπίδια. Χθες παρατήρησα, γιατί φωτογράφιζα με F36, έλεγα υπερφυσικό όλο αυτό, αλλά έκανα ένα μάθημα και παρατήρησα μέσα ότι υπάρχουν πολλά, μα πάρα πολλά σκουπίδια. Οπότε, άρπαξε την ευκαιρία μου και σήμερα θα την καθαρίσω εδώ μπροστά σας, να σας δείξω και πώς γίνεται και να μάθετε και τα συγκεκριμένα, τα οποία τα έχουμε αγοράσει καιρό, αλλά ήρθε η ώρα να τα χρησιμοποιήσουμε. Πριν κάνουμε οτιδήποτε, θέλω να ανατρέξετε στο προηγούμενο μάθημα που είχαμε δείξει, να το πάρετε βήμα-βήμα και να δείτε το πώς πρέπει να καθαρίσουμε τη μηχανή μας. Θα το επαναλάβουμε άλλη μια φορά, αλλά καλό θα ήταν να δείτε και το προηγούμενο μάθημα. Θα είναι κάπου εδώ κάτω στα descriptions το link για να δείτε το συγκεκριμένο μάθημα. Τώρα, πάμε άλλη μία αυτά που είχαμε πει τότε. Για να είμαστε σίγουροι ότι μπορούμε να καθαρίσουμε τη μηχανή μας με ασφάλεια, πρέπει να έχουμε πρώτον φορτισμένη μπαταρία, δεύτερον να είμαστε σε ένα περιβάλλον το οποίο να είναι καθαρό και να μην αιωρούνται διάφορα, τρίτον να ξέρουμε τι κάνουμε, που είναι βασικό, τέταρτον να έχουμε σωστό εξοπλισμό, δηλαδή τα καθαριστικά μας να είναι αξιόπιστα. Ξεκινάμε. Ανοίγουμε τη μηχανή μας. Πάμε στο μενού. Έχει κάποιους αυτοματισμούς καθαρίσματος σε αισθητήρα. Μεγάλη μάπα. Δεν βλέπω καμία διαφορά. Ποτέ δεν τους χρησιμοποιώ. Συνήθως χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο. Κάποιες φορές, καλό είναι να επιμένουμε λίγο με αυτό. Φυσώντας πάντα τη μηχανή μας ανάποδα. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις φορές. Και αν δούμε ότι επιμένει το ίδιο σκουπίδι στο ίδιο σημείο και δεν έχει κινηθεί καθόλου, τότε αναλαμβάνουν δράση τα συγκεκριμένα. Αν είμαστε τολμηροί βέβαια. Αν δεν είμαστε τολμηροί, καλύτερα να το πάμε κάπου να μας την καθαρίσουν. Είσαστε έτοιμοι? Πάμε να κάνουμε τον πρώτο μας καθαρισμό αισθητήρα. Για να διαπιστώσουμε σε ποιο σημείο του αισθητήρα μας είναι τα σκουπίδια, καλό είναι να φωτογραφίσουμε σε ένα σημείο το οποίο να είναι καθαρό. Να είναι λευκό, να μην έχει διάφορα μέσα. Εγώ δεν το έκανα σε συγκεκριμένο σημείο. Εγώ το είδα τελείως τυχαία απάνω σε ένα φωτιστικό που έχω στο σπίτι μου με δύο λάμπες μέσα. Οπότε θα σας δείξω τη συγκεκριμένη φωτογραφία, να δείτε τα σκουπίδια πόσο πολύ φαίνονται και μετά θα τραβήξω και μία επόμενη με την οποία θα είναι ο αισθητήρας μου τελείως καθαρός. Να δείτε τις διαφορές. Και από εκεί και πέρα συνεχίζουμε και βλέπουμε τα θετικά και τα αρνητικά του συγκεκριμένου μαθήματος. Ας ανοίξουμε τα συγκεκριμένα καθαριστικά. Να δούμε καταρχήν πώς δουλεύουν. Έχει ένα χαρτάκι με οδηγίες. Τις οδηγίες να τις διαβάσετε. Είναι χρήσιμες και σίγουρα πολύτιμες. Τέλεια. Έχει 4 καθαριστικά. 2,
3-4. Σκληρό πλαστικό. Μπροστά έχει ένα πανί, το οποίο είναι αποστηρωμένο. Μέσα, πίσω από το πανάκι, έχει σαν σπατουλίτσα με τρυπίτσες. Μαλακό, λυγίζει. Εύκαμπτο. Πάρα πολύ ωραίο. Να προσέχετε, όταν αγοράζετε τέτοια σκατουλάκια, να είναι στο μέγεθος του αισθητήρα σας. Σε κάποιους μπορεί να μην χωράει να τον καθαρίσετε έτσι. Μπαμ και έξω. Μπορεί να χωράει να τον καθαρίσετε 1-2. Μην στραβώσετε. Απλώς να ξέρετε το μέγεθος του αισθητήρα σας. Έχει τα συγκεκριμένα. Και έχει και το υγρό, το οποίο είναι σε αυτό το φιαλίδιο. Γράφει πάνω, Sensor Clean, Made in Canada. Καναδέζικα τα καθαριστικά. Τέλεια. Πάμε τώρα να σας δείξω πώς δουλεύει το συγκεκριμένο. Παίρνουμε ένα. Παίρνουμε ένα. Ανοίγουμε. Πριν ανοίξουμε, έχουμε ρυθμίσει τη μηχανή μας για να μην το βγάζουμε έξω και του βάλουμε το ευρώ και το αφήσουμε και περιμένει και πέσουν διάφορα επάνω, γιατί αυτό θα τα μεταφέρει όλα στον αισθητήρα μας. Ετοιμάζουμε τη μηχανή μας για καθάρισμα. Μπαίνουμε στο μενού. Πηγαίνουμε στο Setup μενού και πάμε στο Lock Mirror Up for Cleaning. Πατάμε OK. Πατάμε OK στο Start. Και πατώντας το κλίστρο μας, το κουμπί που ελευθερώνει το κλίστρο μας, μπαπ, κλειδώνει ο καθρέφτης επάνω. Βγάζουμε τον καθρέφτη. Τακ. Τον καθρέφτη είπα, συγγνώμη, το φακό ήθελα να πω. Μπερδεύτηκα. Παίρνουμε το συγκεκριμένο. Ανοίγουμε το υγρό. Δεν αρχίζουμε και λούζουμε το συγκεκριμένο με το υγρό από πάνω. Πάμε σε κάθε γωνία, το βάζουμε μέσα στη τρυπούλα και το γυρίζουμε. Τακ, μία. Πάμε στην άλλη γωνία. Τακ, άλλη μία. Αυτό κατευθείαν, παιδιά, περνάει μέσα και ποτίζει. Κλείνουμε. Κλείνουμε το υγρό μας να μην το χάσουμε, γιατί δεν είναι σαπουνάδα, δεν είναι νερό βρύσης. Και βάζουμε άβα μέσα και πινελώνουμε τον αισθητήρα μας. Παίρνουμε τη μηχανή μας, προσαρμόζουμε το συγκεκριμένο μέσα στον αισθητήρα μας και με μία κίνηση, απαλή με ελάχιστη πίεση δε, περνάμε με τη μία τον αισθητήρα μας. Τακ, και τραβάμε. Δεν αρχίζουμε τα κράκα, κρούκα, κράκα, κούκα, κράκα, κρούκα μέσα. Δύο αισθητήρες, έχει πολλές ανοχές. Αυτό που κάνουμε είναι ήδη υπεραρκετό. Οπότε προσέχουμε για να έχουμε. Αφού έχουμε φυσήξει τον αισθητήρα μας αρκετές φορές και το σκουπίδι επιμένει μέσα, δεν έχουμε άλλη επιλογή και χρησιμοποιούμε τα συγκεκριμένα καθαριστικά όπως είπαμε και πριν. Ανοίγουμε τη μηχανή μας. Πάμε στο μενού. Έχουμε πάει ήδη. Πάμε στο Setup μενού. Μπαίνουμε Lock Mirror Up for Cleaning. Προσοχή, η μπαταρία πρέπει να είναι φορτισμένη. Περίπτωση που η μπαταρία δεν είναι φορτισμένη και τελειώσει, ενώ εμείς δουλεύουμε μέσα, θα πέσει ο καθρέφτης και θα έχουμε πρόβλημα. Μπορεί να πάθει ζημιά η μηχανή μας. Οπότε προσέχουμε για να έχουμε. Θα το λέω συνέχεια αυτό, μέχρι να το καταλάβετε. Πατάμε OK. Πάμε στο Start. OK. Και τώρα πατώντας το κουμπί που ελευθερώνει το κλίστρο μας, τακ. Ο καθρέφτης είναι πάνω. Βγάζουμε το φακό μας. Πώς βλέπετε κι εσείς. Ο καθρέφτης έχει ανέβει. Βλέπουμε στη θύρα. Παίρνουμε το συγκεκριμένο. Το έχουμε βρέξει, όπως δείξαμε πριν, στις δύο γωνίες. Το βάζουμε μέσα.
και περνάμε. Από τη μία μεριά μέχρι την άλλη. Δεν σταματάμε καθόλου. Τακ. Παπ. Και τραβάμε έξω. Το βάζουμε πάλι στο σακουλάκι του. Θα σας εξηγήσω γιατί το βάζω πάλι μέσα. Οπότε μηχανικά το μου μας πέσει. Το βάζω πάλι στο σακουλάκι του μέσα. Κατά αυτόν τον τρόπο. Ρίχνω τον καθρέφτη μου. Παίρνω τη μηχανή μου και δοκιμάζω να δω αν έκανα δουλειά. Αν είναι έτοιμος, πάλι κάτω. Αν το σκουπίδι υπάρχει ακόμα μέσα, ο λόγος που το ξαναβάζουμε στο σακουλάκι του είναι για να μην στεγνώσει. Άμα το αφήσουμε έξω, ο αέρας θα το στεγνώσει. Και αν στεγνώσει, δεν μπορούμε να το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Ξεραίνεται. Θα μας βγάλει τον αισθητήρα. Οπότε, με το που το περνάμε, κατευθείαν μέσα, τάκ, δοκιμάζουμε τη μηχανή μας, αν είναι καθαρός ο αισθητήρας, τέλεια. Αυτό το πετάμε. Αν δεν είναι καθαρός, το περνάμε άλλη μια φορά, ξαναβάζουμε πάλι μέσα, ξαναδοκιμάζουμε. Αν έχει πάλι σκουπίδι, το ξαναπερνάμε. Εντάξει, αν επιμένει το σκουπίδι, μην το παραχέσετε. Μία, δύο, τρεις, πιστεύω τρεις φορές είναι ok. Μετά, η μηχανή, καλύτερα να πάει σε ένα τεχνικό. Προσωπικά, η δικιά μου μηχανή, με το πρώτο πέρασμα, καθαρίζει ο αισθητήρας. Δείτε τη διαφορά. Προσωπικά μπορώ να πω ότι εντυπωσιάστηκα. Ο αισθητήρας μου είναι πεντακάθαρος. Τώρα μπορώ να βγάζω άφοβα φωτογραφίες χωρίς να έχω το πρόβλημα του σκουπιδιού. Τι λέτε, θα τα καταφέρετε? Το λέμε πάλι, το συγκεκριμένο σπορ με τον καθαρισμό είναι λίγο επικίνδυνο. Αν έχετε κάποια αμφιβολία ότι δεν μπορείτε να τα καταφέρετε, δεν είναι κακό. Πηγαίνετε σε κάποιον ειδικό. Κάστε ένα κουσαρικάκι, θα σας καθαρίσει και θα δείτε το αισθητήρα σας. Απλώς εγώ δείχνω τον τρόπο γιατί μου το ζητήσατε. Ξέρετε ότι ό,τι μου ζητάτε, για μένα, είναι διαταγή. Είμαι ο Πάνος Βλασόπουλος, είστε στο teachme.gr. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και share στο μάθημα. Subscribe στο κανάλι μας. Παιδιά, θέλουμε να γίνουμε πολλοί. Είμαστε ακόμα λίγοι. Τι περιμένετε? Πολλά φιλιά.